Μετά την αμφιλεγόμενη υποδοχή που είχε το πρώτο επιστημονικό συνέδριο που πραγματοποίησε για την μειωνοτική εκπαίδευση η Διδασκαλική Ομοσπονδία Ελλάδος πέρυσι στην Κομωτινή, φέτος η Διδασκαλική Ομοσπονδία αποφάσισε να το πραγματοποιήσει στην Ξάνθη, παραμένοντας προσιλωμένη στην επιστημονική εξέταση των θεμάτων που αφορούν την εκπαίδευση της μειωνοτικής κοινότητας της χώρας μας. Η Διδασκαλική Ομοσπονδία Ελλάδας ξεκίνησε από πέρυσι μια πρωτοβουλία να συζητήσει αναλυτικά τα θέματα που αφορούν την εκπαίδευση της μειωνότητας στην Ελλάδα. Επομένως, ξεκινήσαμε από πέρυσι στοχεύοντας να κάνουμε ένα συνέδριο στην Κομωτινή, το οποίο για διάφορους λόγους εξελίχθηκε σε μια διημερίδα κάτω από ένα κλίμακα χυποψίας, γιατί αγγίξαμε ένα θέμα το οποίο είναι πολύ ευαίσθητο πραγματικά. Τελικά, η κατάληξη του περσινού συνεδρίου ήταν αυτή που διέλυσε το κλίμα των αμφιβολιών και οδήγησε στο φετινό συνέδριο, και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ θετικό. Δεσμευτήκαμε πέρυσι ότι θα επανέλθουμε σε άλλη πόλη, αυτή τη φορά ήρθαμε στην πόλη της Ξάνθης. Ξεκινήσαμε λοιπόν αυτή την προσπάθεια. Έχουμε καλέσει μια πλειάδα πανεπιστημιακών δασκάλων οι οποίοι ασχολούνται με τα θέματα της μειωνοτικής εκπαίδευσης. Έχουμε ζητήσει από συναδέλφους να τοποθετηθούν με την άποψή τους για αυτό το θέμα, πράγμα το οποίο θα γίνει αύριο, και θεωρούμε ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να γίνει ένας γόνιμος διάλογος που θα δώσει χρήσιμα συμπεράσματα. Ήδη από την πρώτη εισήγηση ακόμη φάνηκε αυτό, γιατί υπήρχε πλήθος ερωτήσεων, που θα μπορέσουμε και εμείς να αποκρισταλώσουμε μια άποψη περισσότερο αναλυτική από αυτή που έχουμε ως Διδασκαλική Ομοσπονδία και να την καταθέσουμε προς το Υπουργείο Παιδείας, στοχεύοντας στο να ταράξουμε τα νερά στο κομμάτι της μειωνοτικής εκπαίδευσης, με την έννοια πια. Το δημόσιο σχολείο αντιμετωπίζει πάρα πολλά προβλήματα και το ξέρουμε πολύ καλά. Δυστυχώς, μέσα σε αυτό το κλίμα και η μειωνοτική εκπαίδευση αντιμετωπίζει και αυτή συνακόλουθα πάρα πολλά προβλήματα. Εμείς θέλουμε να βοηθήσουμε κάθε κομμάτι που αφορά τη δημόσια εκπαίδευση να γίνει όσο το δυνατόν καλύτερο. Όχι μόνο με τη συνδικαλιστική δράση που είναι η πάγια τακτική μας, αλλά και με επιστημονικά συνέδρια. Η Διδασκαλική Ομοσπονδία έχει μια μακρά παράδοση στην πραγματοποίηση επιστημονικών συνεδρίων, η οποία θα δώσει τέτοια συμπεράσματα προς την εκπαιδευτική κοινότητα που θα της είναι χρήσιμα για να κτίσει τις θέσεις της στο μέλλον. Στο μεγάλο ενδιαφέρον που έχει για τα ζητήματα της μειωνοτικής εκπαίδευσης και ο Διδασκαλικός Σύλλογος Ξάνθης αναφέρθηκε ο πρόεδρος του Δημήτρης Ντούμος, τονίζοντας βέβαια το σεβασμό που οφείλει και η εκπαιδευτική κοινότητα στη διαφορετικότητα. Το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου πολλά χρόνια τώρα έμπρακτα έχει δείξει το ενδιαφέρον για την αναβάθμιση της μειωνοτικής εκπαίδευσης και γενικά για την εκπαίδευση της μειωνότητας, με τοποθετήσεις, με θέσεις μέσα από γενικές συνελεύσεις, με προτάσεις, και νομίζω το κυριότερο ήταν η συνεργασία που είχαμε ως Σύλλογος με το πρόγραμμα εκπαίδευσης μουσουλμανοπαίδων που είχε αρχίσει το 1997. Το σημερινό επιστημονικό συνέδριο είναι συνέχεια της διμερίδας που έγινε πέρυσι στην Κομωτινή, γίνεται στην πόλη μας από την Ομοσπονδία, αυτό μας τιμά ιδιαίτερα, προκειμένου να δούμε και να αναλύσουμε τα όποια προβλήματα υπάρχουν στη μειωνοτική εκπαίδευση, να προσπαθήσουμε να την αναβαθμίσουμε μέσα από τις εισηγήσεις κεντρικών πανεπιστημιακών ομιλητών, αλλά και το κυριότερο μέσα και από συναδέλφους που υπηρετούν στα μειωνοτικά σχολεία, που θα καταθέσουν τις προτάσεις τους με βάση την εμπειρία, τις τοποθετήσεις τους, με βάση τις σπουδές μεταπτυχιακά που έχουν κάνει. Ευελπιστούμε σε χρήσιμα εξαγωγικά συμπεράσματα, τα οποία θα μπορέσουμε να τα εφαρμόσουμε. Βέβαια, αυτό χρειάζεται η συνένεση όλων. Χρειάζεται να γίνει ένας ουσιαστικός και εκπαιδευτικός διάλογος με όλα τα εμπλεκόμενα μέρη, ειλικρινής διάλογος, και αυτή η προσπάθεια πρέπει να αποτελέσει την κύρια παράμετρο. Εδώ θα πρέπει να πούμε όμως ότι η διαφορετικότητα είναι δικαίωμα και οφείλουν όλοι να τη σέβονται, αλλά πιο πολύ εμείς οφείλουμε να τη σεβαστούμε όντας εκπαιδευτικοί. Μια σημαντική προσπάθεια προσέγγισης ενός εξαιρετικά σοβαρού ζητήματος όπως είναι η μειωνοτική εκπαίδευση, τόσο επιστημονικά μέσω των απόψεων εξειδικευμένων πανεπιστημιακών δασκάλων, όσο και εμπειρικά μέσω από τα βιώματα των ίδιων των εκπαιδευτικών που υπηρετούν την μειωνοτική εκπαίδευση στη χώρα μας.